Εσμίστε. Πρώτη. Πρώτη, εσύ. Τρίτη, πανολεθρία, τι είμαστε εδώ. Για μισό λεπτό, να αρχίσουμε με την πανολετρία. Ναι, να αρχίσουμε. Στο μάθημα τι. Της ιστορίας, βέβαια. Έβαλαν αρχαία πανεύκολα για να γράψουν όλοι άγνωστο και αυτοί που ήταν άσχετοι και να κρυθούν οι μαθητές στην παπαγαλία. Ποιος έγραψε τις πιο αηδίες. Τα περισσότερα ήταν ορισμένα. Είχε πρώτα όλο τον διαφωτισμό. Και μετά πήγε και στο Μικρασιατικό, επίσης όλα τα αντισώς. Τελείωσε, χειρότερα από πέρα. Όλα τα αντισώς. Όλα τα αντισώς και τα δύσκολα και τα πολύπλοκα. Βέβαια, αφού έβαλαν τόσο εύκολα αρχαία, ήταν φυσιολογικό. Αντιλαμβάνομαι και η ιστορία. Σήμερα τα θέματα που μπήκαν ήταν για τους πάρα πολύ καλά διαβασμένους. Έστω και παπαγάλους. Ναι, ήταν για τους πάρα πολύ καλούς παπαγάλους. Για αυτούς οι οποίοι έχουν κάνει αγώνες στο να γράφουν γρήγορα. Και για αυτούς οι οποίοι έχουν φωτοτυπικό μηχάνημα το μυαλό τους ώστε να ξέρουν ακριβώς σε ποια γραμμή βρίσκεται κάθε σειρά. Αυτό ήταν. Μάλιστα. Η ιστορία γενικής δύναμης σήμερα. Τα θέματα ήταν εύκολα. Είμαι ικανοποιημένος. Θα μπορούσα και καλύτερα. Δεν ξέρω. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Δηλαδή θα τα βάλω όλα εκεί πέρα και δεν με πολύ ενδιαφέρει και βασικά κιόλας. Θέλω να μας πεις αν έχεις άγχος για τις εξετάσεις. Καθόλου. Πού θέλεις να περάσεις? Τώρα θα δούμε γενικά. Εντάξει, δεν ξέρουμε τόσο. Τώρα εντάξει, τα θέματα αυτά, να σου πω αλήθεια, τα περιμέναμε. Δηλαδή, που είχε ασχοληθεί όλη τη χρονιά, εντάξει, τα ήξερε κιόλας. Τι έγραψες εσύ για τη μοναξιά? Για τη μοναξιά. Τι να πούμε τώρα, δηλαδή. Εγώ δεν είμαι τόσο της μοναξιάς, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή, βγαίνω έξω, περνάω καλά. Ναι, αλλά έπρεπε να αναλύσεις κάτι που να αφορά κάποια. Ναι, είναι λίγο κατά σε μένα μοναξιά. Δηλαδή, εγώ ναι, αλλά δεν είμαι τόσο της ηλικιωμένη μοναξιάς. μοναξιά. Ηλικιωμένοι τώρα, εντάξει, λογικό είναι. Μα αυτό ήταν το πολύ θέμα. ηλικιωμένοι, εκεί πέρα μου σε έγραψα, ξέρετε τι, ότι πολύ ηλικιωμένοι δεν είναι τόσο γιατί. Δηλαδή, δεν τους χαρακτηρίζει μοναξιά. Δηλαδή, βγαίνουν έξω, πολύ ηλικιωμένοι ασχολούνται εκεί, παίζουν τάβλη, στα καπί. Καταλάβα, δηλαδή τώρα. Ναι, αλλά πώς μπορείς να βοηθήσεις εσύ τη μοναξιά, τι έγραψες? Εντάξει, εγώ δηλαδή έγραψα κιόλας ότι πολλές φορές βγαίνω έξω με τους ηλικιωμένους, πάω βόλτες. Εντάξει, κατάλαβα. Δηλαδή.